Σοκαριστήκαμε και εμείς με τις φωτογραφίες. Βεβαίως είπαμε, προτρέψαμε να πάνε στην αστυνομία, να φωνάξουν την αστυνομία κατευθείαν. Η αστυνομία, όπως ενημερωθήκαμε, σχηματίζει δικογραφία και πάει το ζώο για νεκροψία, νεκροτομή. Ακούστηκε κάτι για σύψη. Εμείς βέβαια από τις φωτογραφίες που βλέπουμε και προβληματιζόμαστε, θέτουμε τους προβληματισμούς μας, ένα ζώο όταν είναι σε σύψη δεν σαπίζει η μισή πλευρά του, σαπίζει ολόκληρο. Ένα ζώο όταν είναι σε σύψη δεν έχει κομμένα τα δύο μπροστινά του πόδια. Αυτό εμάς μας θορύβησε πάρα πολύ. Βρέθηκε σε μέρος που περνάει κόσμος και αναρωτηθήκαμε ότι αν όντως είναι κάτι που κάει και το ζώο ή ότι κακοποιήθηκε, γιατί αυτός που το έκανε δεν θέλησε να το κρύψει, να το πετάξει, να μην φανεί. Γιατί σωστά, το άφησε σε μέρος σωστά. που περνάει κόσμος και το βλέπει. Σωστά. Τι ήθελε να κάνει με αυτό το πράγμα. Ναι, υπάρχουν αρκετές ερωτήσεις και ερωτηματικά μεγάλα. Δεν έχω, ξέρετε, πολλά λόγια να μεταφέρω. Απλά θέλω να πω, επειδή σαν μαρτυρία βρέθηκα σε εκείνο το σημείο. Όντως, η σύψη, ξέρετε, μυρίζει. Ναι, ναι. Η σύψη... Έτσι, δεν πειράζει. Όταν κάτι, επειδή στην περιοχή που μένω υπάρχουν πολλές περιπτώσεις ζώων τα οποία έχουν πεθάνει με φυσιολογικό τρόπο, η σύψη έχει τη δική της μυρωδιά και την αντιλαμβάνεσαι, τη σύψη. Αυτό δεν το ξέρω, γιατί εγώ δεν ήμουν, πήγα εκεί πέρα για να καταλάβω από κοντά τι γίνεται. Σαν μαρτυρία λοιπόν οφείλω να σας πω ότι δεν υπήρχε τέτοια μυρωδιά, γιατί έκατσα αρκετά κοντά επάνω στο κουφάρι αυτό και δεν υπήρχε μυρωδιά. Υπήρχε όμως μια πολύ έτσι ιδιαίτερη κατάσταση, την οποία θα τη μεταφέρω και στον κόσμο. Ούτως ή άλλως βρέθηκα πάρα πολύ νωρίς εκεί σε εκείνο το σημείο. Όταν κρατάω αυτό που είπατε πρώτον, ότι όταν ένα ζώο έχει σύψει, μαυρίζει ολόκληρο. Να πω ότι εδώ ήταν το μισό μαυρισμένο, το άλλο μισό δεν ήταν. Επίσης, όντως υπήρχε ακροτηριασμός των δύο μπροστινών άκρων. Και φαίνεται στη φωτογραφία ξεκάθαρο ότι δεν υπάρχει. Ακριβώς. Και επίσης οφείλω να σας ομολογήσω ότι επειδή στάθηκα από πάνω και προσπαθούσα να συνειδητοποιήσω τι ακριβώς είναι αυτό που υπάρχει μπροστά μου. Γιατί καμιά φορά δεν θέλουμε να βγάζουμε και λάθος αποτελέσματα ή να λέμε κάτι που δεν ισχύει. Μου έκαναν απλά κάποια πράγματα εντύπωση σε σχέση με το. Όντως με το λαιμό, γιατί αναφέρθηκε για tie wraps, έτσι, ότι ήταν δεμένο στο λαιμό. Όντως αυτό που έβλεπα δεν είχε φυσιολογική μορφή. Προσπαθούσα να συγκρατηθώ, να μην κλάψω, γιατί όταν βλέπουμε κάτι τέτοιο όλοι συγκινούμαστε και δεν μας αρέσει καθόλου όλο αυτό. Απλά δεν μπορούσα να συνειδητοποιήσω γιατί βρέθηκε εκεί. Και αυτό που είπατε κι εσείς, γιατί επάνω σε ένα δρόμο. Ενώ υπάρχει 2-3 μέτρα πιο πάνω ένα σημείο νεκρό που δεν θα μπορούσε κανείς να το αντιληφθεί. Θα πήγαιναν τα όρνεα, θα πήγαιναν κάποια άλλη και κάποια ζώα και να το φάνε. Να το πω έτσι απλά στη στιγμή του μορφή. Ναι, το καταλαβαίνω. Οπότε δεν υπάρχουν προβληματισμοί. Αρκετοί. Αρκετοί, κυρία Αβραμίδου. Αρκετοί. Η πράξη που έγινε. Αρκετοί. Αν έγινε, γιατί περιμένουμε το πόρισμα, έτσι. Ναι, σαφώς. Είναι και το. Γιατί. Ναι, το γιατί. Το πετάξανε σε εμφανές σημείο. Ένα μεγάλο γιατί. Για να κάει και εκεί πέρα αποκλείεται, θα ήταν καμένη και περιοχή. Όχι, γύρω. Όχι, σας το λέω με βεβαιότητα, δεν υπήρχε τίποτα καμένο γύρω του, υπήρχε μόνο ένα κουφάρι μέσα στη μέση του δρόμου. Στη δρόμου. Άρα λοιπόν έγινε για κάποιο λόγο. Συμφωνώ ότι πρέπει να βγουν τα πορίσματα, έτσι. Να τα μάθει η αστυνομία. Ναι, τα πορίσματα πρέπει να βγουν, γιατί σίγουρα οι μαρτυρίες είναι μαρτυρίες, αλλά το πόρισμα είναι πόρισμα, έχει άλλη βαρύτητα, έτσι, σαφώς. Ναι, ναι. Και να δούμε αν κακοποιήθηκε, σε τι βαθμό κακοποιήθηκε. Δηλαδή, μην έχουμε και ακόμα μια ιστορία, Όλιβερ, εδώ στην Καβάλα, δηλαδή είναι τρομερό. Αν κακοποιήθηκε σεξουαλικά ή οτιδήποτε, έτσι. Δεν ήταν. Για να φτάσει στο σημείο να είναι με δύο, να έχει δύο μείον πόδια, να είναι καμένο, να. Τι τράβηξε αυτό το ζώο. Είμαστε ένα κομμάτι όλοι στην περιοχή εκεί πέρα και ευχαριστώ όλοι όσοι βρίσκονται σε εκείνο το σημείο από τους κατοίκους, τους δίπλα, τους παραδίπλα, που αγαπούμε ιδιαίτερα τα ζώα. Και επειδή βρισκόμαστε σε ένα σημείο νεκρό, όλοι φροντίζουμε.
Όλοι φροντίζουμε. Ο καθένας από το δικό του κομμάτι είναι πάρα πολύ. Τους ευχαριστώ όλους μέσα από την καρδιά μου. Τους ευχαριστούμε και εμείς, γιατί έτσι είναι ο εθελοντισμός, έτσι είναι η φιλοζωία. Ακριβώς. Και μιλάμε για πάρα πολλά ζώα. Έτσι έχουμε και το κομμάτι, ξέρετε, εκείνο του σημείου που τα ζώα γαυγίζουν στα μηχανάκια, στα αυτοκίνητα. Έχουμε τους σκύλους και γάτες που κατεβαίνουν στο σημείο προς την πόλη, γιατί είναι ένα σημείο επαναφοράς όλων αυτών. Είναι πέρασμα, με λίγα λόγια. Είναι πέρασμα. Δεν ξέρω εσείς τι θέλετε, εγώ καταθέτω αυτά. Πρέπει να ανησυχούμε πάρα πολύ. Όταν υπάρχει μια τέτοια πράξη, έτσι, είναι έγκλημα. Είναι έγκλημα και αυτό επιστημονικά πλέον έχει βγει, ότι αυτός που κακοποιεί ζώα κάποια στιγμή κακοποιεί άνθρωπο. Αναμενόμενο. Δηλαδή περιμένουμε αυτός ο άνθρωπος που κυκλοφορεί ανάμεσά μας να κάνει κακό και σε άνθρωπο, για να καταλάβουμε τι γίνεται. Εμπιστεύομαι πολύ την αστυνομία και ξέρω ότι θα κάνει τα δυνατά να βγάλει μια άκρη από αυτή την ιστορία, γιατί δεν αφορά μόνο τα ζώα, αφορά όλη την κοινωνία, τους ανθρώπους. Κινδυνεύουμε από τέτοιους ανθρώπους. Οι ποινές πώς... ποιες είναι οι ποινές σε τέτοιες περιπτώσεις? Πλέον είναι κακούργημα η κακοποίηση και όλα αυτά, δεν είναι πλημέλημα. Αλλά πρέπει να βρεθούν στοιχεία για όλα αυτά. Είναι πολύ δυνατές οι ποινές. Και με τον καινούργιο ποινικό κώδικα, φυλάκιση πλέον, έτσι. Φυλάκιση. Μάλιστα. Ναι. Με τον καινούργιο ποινικό κώδικα, όλα αυτά τα κακουργήματα είναι άμεση φυλάκιση. Ναι, είναι φυλάκιση. Και, δεν ξέρω. Πρέπει να γίνει κάτι, να πιάνονται αυτοί οι άνθρωποι. Να παραδειγματιστούν κάποιοι άλλοι που έχουν στο μυαλό τους το ίδιο πράγμα. Συμφωνώ. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Μόνο έτσι θα σταματήσει όλη αυτή η πορεία. Δεν γίνεται αλλιώς. Δηλαδή, κακοποίηση. Καθημερινά ακούμε κακοποιήσεις παντού. Όχι μόνο στα ζώα. Ναι, και όταν ανακαλύπτουμε κακοποίηση σε άνθρωπο, κάποια στιγμή βγαίνει και λέμε «Α, αυτός είχε κακοποιήσει πρώτα ζώα». Ναι. Έτσι ξεκινάει η αλυσίδα αυτή, αυτός ο κρίκος. Ναι. Είχατε και ένα άλλο περιστατικό στη Δέπουσα χτες το βράδυ, κυρία Βραμίδου. Ήτανε μία γάτα. Τώρα εντάξει, λες ότι μπορεί να μπει και στη σακούλα. Ναι, ωραία. Μπήκε μία γάτα στη σακούλα. Γιατί να πεθάνει? Κάποιος την έβαλε μέσα σε μία σακούλα για να πεθάνει από ασφυξία. Η γάτα φυσικά ξέσκησε τη σακούλα, αλλά και πάλι να γινόταν αυτό. Γιατί πέθανε η γάτα? Επειδή μπήκε στη σακούλα? Εγώ πρώτη φορά το ακούω αυτό το πράγμα. Τι συνέβη και εκεί? Δεύτερο περιστατικό σε μία μέρα. Δεύτερο περιστατικό. Είναι τρομακτικό. Σε μία πόλη σαν την Καβάλα, ξαφνικά να ακούμε δύο πανωτά περιστατικά σε μία μέρα. Και χώρια αυτά που δεν ακούμε. Ναι, ναι. Γιατί είναι σίγουρο ότι γίνονται πράγματα που δεν τα γνωρίζουμε. Δεν ξέρω, αλήθεια, πραγματικά δεν μπορώ να... Δεν καταλαβαίνω όλο αυτό γιατί παίρνει αυτόν τον δρόμο. Ενώ υπάρχει ναι, παραδειγματισμός δεν υπάρχει. Αυστηροποίηση των ποινών υπάρχει. Παραδειγματισμός αυτό δεν υπάρχει. Για να σας πω κάτι. Εγώ δεν με αρκεί να βάλω ένα μεγάλο πρόστιμο. Ναι, που πολλές φορές παραγράφεται ή οτιδήποτε. Φυλάκιση. Θέλει φυλάκιση. Τελείωσε. Ναι. Έχετε δίκιο. Να πω απλά ότι αναμένεται τώρα το πόρισμα της αστυνομίας, έτσι, κυρία Βραμίδου. Θα πάρω σήμερα πάλι για ενημέρωση, να δω την πορεία, αν πήγε το ζώο, γιατί κάτι ακούστηκε από τον αντιδήμαρχο ότι πήγε για κάψη. Δηλαδή δεν μπορεί ένας υπάλληλος καθαριότητας να κρίνει ότι το ζώο είναι σε σύψη και να το πηγαίνει για κάψη. Είναι απαράδεκτο αυτό. Αν προλάβαμε, γιατί μετά είπαν ότι όντως είναι στο ψυγείο του κοινοκομείου και ότι θα πάει για νεκροτομή. Εύχομαι να είναι έτσι. Και να πάει να δούμε τι γίνεται. Εγώ θα ξαναενημερωθώ, θα πάρω σήμερα την αστυνομία για νέα ενημέρωση. Ναι. Σωστά. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Κρατάμε αυτά προς το παρόν και αναμένουμε να δούμε και τι ακριβώς θα δείξει το πόρισμα ή τι ακριβώς θα γίνει με τη διαδικασία αυτή. Και όποιος γνωρίζει, ναι. Ας μιλήσουν, κινδυνεύουνε. Ας μιλήσουνε, ας ανοίξουνε το στόμα τους, γιατί... Δεν είναι άγνα μη βρω πλεγμένος. Κάποια στιγμή θα βρεθεί πλεγμένος και θα κινδυνεύει ο ίδιος. Εγώ θέλω να μεταφέρω σε όλους τους κατοίκους εκεί της περιοχής μου και ξέρουν όλοι πολύ καλά πού αναφέρομαι, σε ποια περιοχή. Επειδή είμαστε όλοι
φίλοι, το να προστατεύουμε τα ζώα. Και επειδή είμαι σίγουρη κυρία Βραμίδου, είμαι 100% σίγουρη ότι ναι, και εγώ και ο δίπλα και ο παραδίπλα ξέρουμε για ποιον μιλάμε, για ποιους μιλάμε ή για ποιο περιστατικό μιλάμε. Mm-hmm. Εγώ θα προσπαθήσω να επισπεύσω τις διαδικασίες μιλώντας λίγο με όλους μαζί τους, να δούμε πώς μπορούμε να πάρουμε κάποια μέτρα. Γιατί καταλαβαίνετε ότι αυτή τη στιγμή νιώθω ότι αύριο μπορεί να ξανασυμβεί το ίδιο στην περιοχή μου. Είστε απροστάτευτοι σε εκείνη την περιοχή. Ακριβώς. Και επειδή υπάρχουν και παιδιά, έτσι. Έχουμε σκοπό να έρθουμε και εμείς από εκεί. Λίγο να δούμε, να ρωτήσουμε και εμείς ό,τι μπορούμε. Βέβαια δεν παίζουμε το ρόλο της αστυνομίας. Όχι, σε καμία περίπτωση. Θα κάνουμε μια υποτυπώδη δική μας έρευνα για μας, ας πούμε. Και όπως είπατε, υπάρχουν παιδιά και σας είπα και προηγουμένως ότι το αμέσως αθώο, πιο αθώο κοντά στο ζώο είναι το παιδί. Mm-hmm, mm-hmm. Υπάρχουν παιδιά. Θα τρομοκρατήσει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και αναμένουμε φυσικά να δούμε τι θα δούμε τις επόμενες ημέρες. Κίνηση δική σας σε σχέση με μήνυση ή με κάτι το οποίο θα μεταφέρετε αργότερα, κυρία Βραμίδου, από τον φιλοζωικό. Τώρα, από ό,τι κατάλαβα, έχει γίνει αυταπάγγελτα αυτό. Έχει γίνει αυταπάγγελτα. Αλλά μάλιστα, αν χρειαστεί να κάνουμε κι εμείς μήνυση, θα το κάνουμε. Μάλιστα, μάλιστα, σωστά. Και έχετε καλό θα ήταν και ο Δήμος ακόμα να κάνει μήνυση κατά γνώστου. Ναι, να έχει μια πολύ μεγαλύτερη βαρύτητα από το να είναι μόνο ένας κάτοικος. Σωστά, σωστά, έχετε δίκιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Βραμίδου. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή δύναμη, σας ευχαριστώ. Καλά.